Rural Development Guarantee Fund is a fund of funds that has been set up with resources from the Rural Development Program and the European Fund for Strategic Investments. The Rural Development Program contributed 80 million to the fund, and the European Fund for Strategic Investments another 20 million. The instrument aims at improving financing for farmers and processors of agricultural products by providing loans for investments as well as in working capital. This financial instrument has many benefits for farmers and processors that allows them to undertake investments to modernize their farms and make them more sustainable. Αυτό το δάνειο περιλάμβανε την αγορά ενός τρακτέρ και κάποιων παρελκομένων για την κατεργασία εδάφους, όπως επίσης και μια σπαρτική μηχανή, τα οποία θα βοηθήσουν στο να γίνεται πολύ πιο γρήγορα η δουλειά από ό,τι πριν, δηλαδή να έχουμε καλύτερη απόδοση σε λιγότερο χρόνο, όπως επίσης θα έχουμε και πολύ καλύτερο αποτύπωμα για τους ρήπους. Θα έχουμε λιγότερο δηλαδή αποτύπωμα. Λόγω του ανταγωνισμού και των τιμών αρχικά. Επομένως έπρεπε με κάποιο τρόπο να συμπιέσουμε το κόστος παραγωγής και να αυξήσουμε την ποσότητα παραγωγής αλλά και την ποιότητα. Αυτό γίνεται μόνο με νέα μηχανήματα, έτσι ώστε να καλύψουμε τα κενά των διασφαλίσεων που έχουν οι νέοι αγρότες, οι οποίοι δεν έχουν αρκετή περιουσία ή αρκετά λεφτά στην άκρη, έτσι ώστε να καλύψουν αυτό το κενό τέλος πάντων που χρειάζεται. Φτάσαμε στο σημείο να πούμε ότι το συγκεκριμένο εργαλείο της Ευρωπαϊκής Ένωσης είναι αυτό που γεφυρώνει, ας πούμε, το κενό ανάμεσα στην τράπεζα και σε εμάς. The instrument started on December 1st, 2020, and in the first 6 months we have already disbursed 70 loans with an amount of 4 million euros, while we have received 1,200 applications amounting up to 100 million euros, which are now in the process of assessment by the banks. We had big expectations when we started this instrument, and despite the COVID pandemic, the results look very promising. Η εξέλιξη που θα ήθελα να κάνω είναι να ασχοληθώ με την εκτροφή βοηδών για παραγωγή βόηου κρέατος, και αν θα ήθελα κάτι να προχωρήσω ακόμη περισσότερο σε αυτό, θα ήταν να γίνει μια κάθετη μονάδα παραγωγής, δηλαδή από την παραγωγή των ζωοτροφών που ήδη κάνω τώρα, την εκτροφή των ζώων, την παλαίωση του κρέατος και αργότερα να υπάρχει ένα κατάστημα, ένα εστιατόριο στο οποίο θα πουλάω και θα μαγειρεύω το συγκεκριμένο κρέας. Συνιστώ τα συγκεκριμένα χρηματοδοτικά εργαλεία στους αγρότες, διότι είναι χαμηλότικα, παρέχουν τις εγγυήσεις που χρειαζόμαστε έτσι ώστε να πάρουμε τα δάνεια και με αυτόν τον τρόπο θα παραμείνουμε ανταγωνιστικοί στους άλλους αγρότες.